Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Πειραιώς, κύριε Σεραφείμ. Άγιε Πρωτοσύγγελε, εκπρόσωπε του Μητροπολίτου μας, κυρίου Αγαθονίκου, κύριε Βαρνάβα. Αξιότιμη κυρία Αντιπεριφερειάρχης, κυρία Σοφία Μαυρίδου. Κύριε Σατραζέμι, εκπρόσωπε του Δημάρχου μας και του Δήμου Κατερίνης. Πανωσιολογιότατοι και δημοσιολογιότατοι πατέρες. Αγαπητοί δημοτικοί και περιφερειακοί σύμβουλοι. Πρόεδροι φορέων και συλλόγων. Κύριε τέος βουλευτά και τέος δήμαρχε, κύριε Καμπερίδη. Πρόεδρε του Συνδέσμου Επιστημόνων Πειραιώς, κύριε Παναγιώτη Χαρατζόπουλε. Αγαπητοί φίλοι που ήρθατε από τον Πειραιά, από την Αθήνα, από τη Λάρισα και από τη Θεσσαλονίκη. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην έναρξη της νέας ακαδημαϊκής περίοδου 2013-2014, η οποία συμπίπτει με την 25η επέτειο από την έναρξη το 1989 της Σχολής Γονέων Κατερίνης. 25 χρόνια συνεχούς λειτουργίας της Σχολής Γονέων Κατερίνης, ενός πολιτιστικού θησαυρού της πόλης μας που άντεξε στη φθορά του χρόνου. Κυρίες και κύριοι, μέσα από το επαιτειακό λεύκομα που σας δόθηκε στην είσοδο από τη Γραμματεία, θα δείτε ότι 550 ομιλητές σε 513 ομιλίες τίμησαν και κόσμησαν με την παρουσία τους την Σχολή Γονέων Κατερίνης, την Κατερίνη και την Πιερία γενικότερα. Τα θέματα που διαδραματεύτηκαν, παρουσίασαν και συζήτησαν με το κοινό καλύπτουν κυριολεκτικά όλο το φάσμα της επιστημονικής γνώσης. Δικαίως λοιπόν καταξιώθηκε ο θεσμός αυτός ως το ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κατερίνης. Το μεγάλο άλμα όμως έγινε το 2008, όταν δημιουργήθηκε η ιστοσελίδα μας www.scholighoneon.gr. Ο πολιτιστικός αυτός θησαυρός ξεπέρασε τα στενά του νομού μας και απλώθηκε παγκόσμια, κυριολεκτικά. Ενδεικτικά σας αναφέρω ότι μόνο τον τελευταίο χρόνο, σύμφωνα με το YouTube Analytics, είχαμε συνολικό χρόνο 1.200.000 λεπτών παρακολούθησης, θέασης, εκ των οποίων το 84% στην Ελλάδα, το 4% στην Κύπρο και το υπόλοιπο 12% σε 83 χώρες σε όλο τον κόσμο. Μέσος όρος 30 ώρες κάθε μέρα κάποιοι άνθρωποι, Έλληνες ως επιτοπλίστων, βλέπουν τις ομιλίες οι οποίες γίνονται εδώ στην Κατερίνη. Και ένα στατιστικό, το ποσοστό των αντρών είναι 69% και των γυναικών 31%. Αυτές οι στατιστικές μας υποχρεούν να συνεχίσουμε παρόλες τις δυσκολίες και τις αντικσοότητες τις οποίες αντιμετωπίζουμε. Μια μικρή ανάσα θα είναι για εμάς η αγορά συλλεκτικών γραβούρων από τους φίλους της Σχολής Γονέων, προσφορά του βιβλιοπωλείου Μάτι, στη συμβολική τιμή των 10 ευρώ, οι οποίοι βρίσκονται έξω στη Γραμματεία. Είναι εξαιρετικές γραβούρες του 19ου και 20ου αιώνα από τη Θεσσαλονίκη, από την Κατερίνη, από την Κωνσταντινούπολη και από παλιά επαγγέλματα εποχής. Θερμές ευχαριστίες οφείλουμε στους χορηγούς μας, συλλόγους, φορείς, εταιρείες και μεμονωμένα πρόσωπα που για 25 χρόνια στηρίζουν την προσπάθειά μας, αλλά και στον Δήμο Κατερίνης και τον πολιτιστικό οργανισμό, που είναι πάντα πολύτιμη αρρωγή μας. Ιδιαίτερες ευχαριστίες οφείλονται στους προτεργάτες της έμπνευσης και δημιουργίας της σχολής συμβουλευτική γονέων, όπως ονομάστηκε όταν πρωτοξεκίνησε το 1989, και ιδιαίτερα στον ιδρυτή της, τον δικηγόρο κύριο Δημήτριο Δημηνά. Καλώς ήρθατε, κύριε Δημηνά, που με αγάπη στον άνθρωπο, την οικογένεια και τον πολιτισμό πρόσφεραν με θέρμη και ζήλο και ανέπτυξαν αυτόν τον θεσμό, καταντάσσοντάς τον στους πρώτους στον ελλαδικό χώρο για 25 συνεχή χρόνια. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή μέρα είναι ιδιαίτερη σημαντική για τη Σχολή Γονέων Κατερίνης, γιατί θα αδελφοποιηθεί με έναν σημαντικό σύλλογο του Πειραιά, τον Σύνδεσμο Επιστημόνων Πειραιώς, που έχουμε την τιμή το Προεδρείο του Συνδέσμου Επιστημόνων Πειραιώς, ο ίδιος ο Σεβασμιότατος και πολλοί φίλοι που ήρθαν από τον Πειραιά και από την Αθήνα είναι κοντά μας σήμερα, ο οποίος Σύνδεσμος Επιστημόνων Πειραιώς φέτος το Φλεβάρι γιόρτασε τα 20 του χρόνια. Θεωρήσαμε λοιπόν τιμητικό, μια που και εμείς γιορτάζουμε τα 25 χρόνια μας, να αδελφοποιήσουμε τους δύο συλλόγους μας, καθώς μας συνδέουν κοινοί στόχοι και οράματα. Η κοινή μας δραστηριότητα λειτουργεί ως πηγή γνώσεων και προβληματισμού, ως αφορμή διατήρησης εθνικής μνήμης και παραδόσεως. Η αγάπη για την πατρίδα και την ελληνοορθόδοξη αυτοσυνειδησία είναι κοινός μας τόπος συνάντησης και συνεργασίας. Καλούμε λοιπόν τον πρόεδρο του Συνδέσμου Επιστημόνων Πειραιώς, τον κύριο Παναγιώτη Χαρατζόπουλο, για ένα σύντομο χαιρετισμό και παρουσίαση του έργου του Συνδέσμου Επιστημόνων Πειραιώς, για να λάβουμε και εμείς γνώση το τι επιτελεί στον Πειραιά ο σύλλογος σας. Κύριε Χαρατζόπουλο.
Σεβασμιότατε, πανοσιολογιότατε εκπρόσωποι του Σεβασμιότατου Μητροπολίτου Κήτρους, εκλεκτοί επίσημοι προσκεκλημένοι, σεβαστοί πατέρες, αγαπητέ φίλε πρόεδρε της Σχολής Γονέων του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κατερίνης, είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή μας που βρισκόμαστε σήμερα στη φιλόξενη και ζεστή Κατερίνη. Ζεστή γιατί είναι οι καρδιές των ανθρώπων ζεστές και είναι οι άνθρωποι φιλόξενοι και γεμάτοι αγάπη και ήδη μας αγκαλιάσανε με πολύ αγάπη αυτές τις λίγες ώρες από χθες το βράδυ που βρισκόμαστε εδώ στην Κατερίνη. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή μας που βρισκόμαστε εδώ, γιατί ανταποκρινόμενοι στην πρόσκλησή σας, για αδελφοποίηση των συλλογικών μας προσπαθειών και έναρξη της συνεργασίας μαζί σας. Μια και, όπως είπε ο πρόεδρος ο κ. Κορομπίλης, φέτος και ο Σύνδεσμος Επιστημόνων Πειραιώς συμπληρώνει 20 χρόνια από τη ιδρύσεώς του. Μια και στις 13 Φεβρουαρίου του 1993, 40 επιστήμονες διαφόρων κλάδων και ειδικοτήτων προσυπογράψαμε την πράξη ιδρύσεως Μέδρα τον Πειραιά του Συνδέσμου Επιστημόνων Πειραιώς. Ήταν η χρονική στιγμή κατά την οποία μια ιδέα που είχε γεννηθεί αρκετά χρόνια πριν έπαιρνε σάρκα και οστά. Ήταν μια ιδέα που είχε συζητηθεί αρκετά μεταξύ μας, μια ιδέα που είχε σμιλευτεί στο διάβα των χρόνων μέχρι να φτάσουμε στην υλοποίησή της από τότε που ολοκληρώσαμε τις πανεπιστημιακές μας σπουδές και ο καθένας από εμάς ξεκίνησε την προσωπική του πορεία, την επιστημονική, επαγγελματική και οικογενειακή. Από τότε και κατά τη διάρκεια όλων αυτών των χρόνων που υπάρχει και δραστηριοποιείται ο Σύνδεσμος Επιστημόνων Πειραιώς και ο πρώην Μητροπολίτης Πειραιώς κ. Καλίνικος και ο σημερινός Μητροπολίτης μας και Επιμενάρχης της Πειραϊκής Εκκλησίας κ. Σεραφείμ, τίμησαν και τιμούν τα μέλη του Συνδέσμου μας με την αγάπη και την εμπιστοσύνη τους, μας στήριξαν και μας στηρίζουν στο έργο μας και με τη σύνεση και τη σοφία που τους διακρίνουν λειτουργήσαν και λειτουργούν πατρικά και καθοδηγητικά σε αυτή μας την ιστορική διαδρομή των 20 χρόνων. Και όλοι εμείς στη διάρκεια όλων αυτών των χρόνων τους αντιπροσφέρουμε και τη δική μας αγάπη, τη συμπαράσταση και τη συνεργασία στο πολύπλευρο ποιμαντικό έργο της τοπικής εκκλησίας. Οι διαπιστώσεις και ο προβληματισμός επί μια σειρά θεμάτων, ερωτημάτων τα οποία απασχολούν τον άνθρωπο της εποχής μας σε εθνικό αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Το ενδιαφέρον για τα όσα συμβαίνουν γύρω μας και μας αφορούν ως πρόσωπα μέλη της κοινωνίας, ως ορθοδόξους Έλληνες επιστήμονες. Η επιθυμία προσφοράς στον συνάνθρωπο. Η θέληση να μην παραμένουμε παθητικοί θεατές των όποιων εξελίξεων, αλλά να παρεμβαίνουμε δραστήρια και επικοδομητικά. Με υπεύθυνο επιστημονικό ελληνοορθόδοξο λόγο και τεκμηριωμένες απόψεις, ως ενεργά μέλη της κοινωνίας και μέσα από ένα συλλογικό όργανο το οποίο να μας εκφράζει, ήταν οι βασικές αφορμές της ιδρύσεως του Συνδέσμου Επιστημόνων Πειραιώς. Αφορμές οι οποίες παραμένουν και οι δείκτες της πορείας μας όλων αυτών των χρόνων για τη συνέχειά της. Σε μια εποχή κατά την οποία βιώνουμε σε παγκόσμιο επίπεδο τον εκφυλισμό των πολιτικών ιδεολογιών, την κατάρρευση των χρηματοοικονομικών μοντέλων που οδήγησε στην οικονομική κρίση, την καταστροφή του φυσικού περιβάλλοντος με ελάχιστες έως μηδενικές ελπίδες ανάκαμψης, την εκδαπάνηση σε παγκόσμιο επίπεδο του φυσικού μας πλούτου. Σε μια εποχή κατά την οποία βιώνουμε την κοινωνία της πληροφορίας, πάσχουμε εν πολλοίς μέσα στον αχανή ωκεανό του διαδικτύου από το σύνδρομο της υπερπληροφόρησης αλλά και της παραπληροφόρησης. Επειδή σε πολλές περιπτώσεις έχουμε καταφέρει να μετασχηματίσουμε αυτή την κοινωνία της πληροφορίας σε κοινωνία της γνώσης και της κριτικής σκέψης. Σε μια εποχή κατά την οποία η τεχνολογία εξελίσσεται με ηλικιώδεις ρυθμούς, προκαλώντας δέος στους μη ειδικούς και άγχος στους ειδικούς, οι οποίοι καταβάλουν συνεχείς προσπάθειες ώστε να ενημερώνονται συνεχώς για τις τρέχουσες εξελίξεις και να είναι μέσα στη σύγχρονη πραγματικότητα. Σε αυτή την εποχή και σε αυτή την κοινωνία, επιτακτική είναι η ανάγκη για ουσιαστική γνώση και υπεύθυνη πληροφόρηση. Τα αποτελέσματα όμως της προσπάθειας για διαρκή και πολύπλευρη ενημέρωση διαπιστώνει κανείς πως είναι φτωχά, αν προσπαθεί μόνος του, όσο φιλότιμες προσπάθειες και αν καταβάλει. Η προσπάθεια γίνεται ακόμη πιο δύσκολη όταν διαπιστώνει πως η εξέλιξη της επιστήμης και της τεχνολογίας ενισχύει ακόμη περισσότερο την ανάγκη για εξειδίκευση. Παράλληλα όμως με την ανάγκη ενημέρωσης, προκύπτει και η εσωτερική ανάγκη συμμετοχής στους ηθικούς προβληματισμούς, οι οποίοι προκύπτουν από την πρόοδο της επιστήμης και της τεχνολογίας, αλλά και απαντήσεων στα ερωτήματα τα οποία τίθεται σε αυτό το πλαίσιο. Εδώ είναι που δημιουργείται η ανάγκη συνεργασίας επιστημόνων διαφόρων κλάδων και ειδικοτήτων. Μάλιστα δε επιστημόνων, οι οποίοι εκτός από την επιστημονική γνώση την οποία διαθέτουν και προσπαθούν να πολλαπλασιάζουν, αγωνίζονται να βιώσουν και την ορθόδοξη πίστη. Δημιουργείται η ανάγκη συνεργασίας για ανταλλαγή απόψεων, γνώσεων, προβληματισμών και για κατάθεση θέσεων με επιστημονική ακρίβεια και υπευθυνότητα.
Προς την κατεύθυνση αυτή συνέβαλε και συνεχίζει να συμβάλλει με τη σύνολη προσπάθειά του ο Σύνδεσμος Επιστημόνων Πειραιώς. Εκτός όμως από τα θέματα της επιστήμης και της τεχνολογίας, ως Ορθόδοξους Έλληνες επιστήμονες μας απασχολεί και μας προβληματίζει και η πορεία των εθνικών μας θεμάτων. Αγωνιούμε για την εξέλιξή τους και κατά τη διάρκεια όλων αυτών των χρόνων με επιμέλεια και επιμονή αναζητήσαμε και συνεχίζουμε να αναζητούμε την υπεύθυνη και τεκμηριωμένη ενημέρωση. Αναζητήσαμε και αναζητούμε την υπεύθυνη πληροφόρηση στο λόγο των ειδικών επιστημόνων και αναλυτών των εθνικών αλλά και των διεθνών εξελίξεων. Επιλέξαμε ειδικούς επιστήμονες, αναλυτές, ιστορικούς, με λόγο απαλλαγμένο από εθνικιστικές κορώνες και πατριωτικούς ακροβατισμούς, με βαθιά και αντικειμενική γνώση της εθνικής αλλά και της διεθνούς ιστορικής πραγματικότητας. Και γίναμε κοινωνοί των γνώσεων αλλά και της κριτικής σκέψης τους. Επίσης, τιμήσαμε και τιμούμε τις εθνικές επετείους, τις οποίες κάποιοι θα ήθελαν να παραμένουν στη λύθη της ιστορίας, όπως η άλωση της πόλης, η περίοδος της τουρκοκρατίας το 1821 και η εθνική συνείδηση των Ελλήνων, η γενοκτονία των Ελλήνων στο Μικρασιατικό Πόντο και στη γη της Ιωνίας γενικότερα, ο Μακεδονοδρατικός αγώνας 1904-1908, ο εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας του Κυπριακού Ελληνισμού 1955-59, τα Σεπτεμβριανά του 1955 στην Κωνσταντινούπολη. Αποτέλεσμα όλων αυτών είναι το γεγονός ότι κατά τη διάρκεια όλων αυτών των χρόνων που υπάρχει και δραστηριοποιείται ο Σύνδεσμος Επιστημόνων Πειραιώς, με τις επιστημονικές ημερίδες και τις δημόσιες συζητήσεις, τις επίκαιρες εκδηλώσεις που οργανώνει και πραγματοποιεί, με την πολύπλευρη δραστηριότητα που αναπτύσσει, λειτουργεί ως πηγή γνώσεων και προβληματισμού, ως αφορμή για να διατηρείται η εθνική μνήμη, αλλά και ως ευκαιρία να κατατεθούν απόψεις θεμελιωμένες στη γνώση και στην πολυετή έρευνα όλων αυτών των επιστημόνων με τα χαρακτηριστικά που προαναφέραμε. Με δύο λόγια, επιστημόνων με υπεύθυνο επιστημονικό λόγο, με σαφή γνώση των ορίων της επιστήμης, με ελληνοορθόδοξη αυτοσυνειδησία. Οι εκδρομές σε διάφορα μέρη της Ελλάδος, αλλά και στο εξωτερικό, στην κεντρική και στη βόρεια Ιταλία, στα ελληνόφωνα χωριά της κάτω Ιταλίας, στην Κύπρο και στην Κωνσταντινούπολη, αλλά και οι συναντήσεις γνωριμίας και επικοινωνίας με τα μέλη και τους φίλους αποτέλεσαν και αποτελούν ευκαιρίες ώστε όλοι όσοι συμμετέχουν να αισθανθούν τη χαρά της κοινωνίας των προσώπων. Το Μάιο του 1995, αντιπροσωπεία των μελών του Συνδέσμου Επιστημόνων μετά από σχετική πρόσκληση είχε την ευκαιρία να επισκεφτεί το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στο Στρασβούργο και στις Βρυξέλλες. Το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο. Οι διαλέξεις με κεντρικό θέμα Ορθόδοξος Χριστιανικός Κόσμος στο γύρισμα του αιώνα, που οργάνωσε ο Σύνδεσμος Επιστημόνων Πειραιώς και πραγματοποιήθηκαν υπό την αιγίδα της Ιεράς Μητροπόλεως και του Πανεπιστημίου Πειραιώς. Υπήρξαν ευκαιρία ώστε διακεκριμένες προσωπικότητες της πατρίδος μας να καταθέσουν το λόγο της γνώσης και τον προβληματισμό τους στο πλαίσιο του κεντρικού θέματος εν ώψη της εισόδου στο νέο αιώνα. Οι δύο σειρές διαλέξεων για θέματα οικογένειας ήταν μια σημαντική συμβολή όχι μόνο στη στήριξη του θεσμού της οικογένειας, αλλά και στο να βοηθήσουν προς την κατεύθυνση της δημιουργίας και διατήρησης οικογενειών που να αποτελούν πράγματι υγιή κύτταρα της κοινωνίας μας. Η σειρά διαλέξεων με κεντρικό θέμα σπουδή στον Ιερό Χρυσόστομο, με αφορμή τα 1600 χρόνια από την κοίμησή του, υπήρξε αφορμή για βαθύτερη προσέγγιση της προσωπικότητας του μεγάλου αυτού πατέρα της Εκκλησίας μας και για έναυσμα για περαιτέρω μελέτη του έργου του. Προσεγγίσαμε τα θέματα παιδείας με γνώση και όραμα, με τη βοήθεια πνευματικών ανθρώπων της πατρίδας μας, πανεπιστημιακών δασκάλων, παιδαγωγών, επιστημόνων, οι οποίοι και γνωρίζουν πολύ καλά τα θέματα της παιδείας, όχι θεωρητικά, αλλά μέσα από την πράξη και τη ζωή της εκπαίδευσης, και σοβαρές και υπεύθυνες επιστημονικά και παιδαγωγικά τεκμηριωμένες προτάσεις έχουν για μια καλύτερη, ουσιαστική και ποιοτική παιδεία στη χώρα μας. Προσεγγίσαμε τα θέματα ιστορίας, γιατί πιστεύουμε ακράδαντα ότι η γνώση της ιστορικής αλήθειας όχι μόνο ελευθερώνει τους λαούς, αλλά τους προσφέρει και τα εφόδια για τη μελλοντική τους επιβίωση και για τη συνέχεια της πορείας και υπάρξεώς τους στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Προσεγγίσαμε τα θέματα ιστορίας, γιατί η πεποίθησή μας είναι ότι τα θέματα αυτά απαιτείται να προσεγγίζονται με επιστημονική αντικειμενικότητα, χωρίς φανατισμούς, σοβινισμούς, ιδεολειψίες, με απόψεις που διατυπώνονται και παρουσιάζονται ως καταστάλαγμα έρευνας βασισμένη σε ευρύτητα και πλουραλισμό πηγών, αλλά και δοκιμασμένες στο καμίνι του χρόνου. Γιατί και στην πατρίδα μας, εδώ και χρόνια, επιχειρείται μια συστηματική προσπάθεια η ιστορία να αποτελέσει αντικείμενο κομματικής και ιδεολογικής εκμετάλλευσης και πολιτικό διακύβευμα. Κατά τη διάρκεια αυτού του θεματικού κύκλου, συζητήσαμε για το Μικρασιατικό Ελληνισμό, τη Βόρειο Ήπειρο, τη Μακεδονία και την Κύπρο.
Για τη χρονική περίοδο 2012-2013 επιλέξαμε τα θέματα επιστήμης και ορθοδόξου θεολογίας, θέλοντας να καταδείξουμε την αρμονική συμπόρευση και συνύπαρξη της επιστήμης και της ορθοδόξου θεολογίας με τη βοήθεια καταξιωμένων ορθοδόξων θεολόγων, ακαδημαϊκών δασκάλων, αλλά και ειδικών επιστημόνων από διαφορετικούς επιστημονικούς κλάδους των θετικών αλλά και των θεωρητικών επιστημών. Τέλος, κατά την τρέχουσα περίοδο επιλέξαμε να ασχοληθούμε με την κατάσταση που βιώνουμε έντονα κυρίως τα τελευταία 4 χρόνια. Την πολυδιάστατη και πολυεπίπεδη κρίση που έχει ενσκύψει και στην πατρίδα μας. Την κρίση της οποίας η πιο προφανής διάσταση είναι μεν η οικονομική, όμως είναι και κρίση κοινωνική, πολιτισμική, ηθική αλλά και κρίση αξιών. Κρίση που μας έχει οδηγήσει σε αλλαγή τρόπου ζωής, σε επανεκτίμηση και αναδιάταξη προτεραιοτήτων. Επιλέξαμε λοιπόν φέτος, με τη βοήθεια εκλεκτών καλεσμένων μας, όπως ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας Πειραιώς κ. Σεραφείμ, ο συγγραφέας και οικονομολόγος κ. Γιώργος Καραμπελιάς, η ομότιμη καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Αθηνών κ. Μερόπη Σπυροπούλου, η ψυχολόγος ψυχοθεραπεύτρια κ. Δέσπο Κοβέου, ο πατήρ Θεμιστοκλής Μουρτζανός και άλλοι, να συζητήσουμε με επίκεντρο την κρίση και όχι απλώς να παρακολουθήσουμε μια σειρά διαλέξεων με αυτό το θέμα. Για τον λόγο αυτό, θέσαμε ως προμητωπίδα της σειράς αυτών των εκδηλώσεων τον τίτλο «Διάλογοι με επίκεντρο την κρίση». Το περιεχόμενο του συλλογικού τόμου με τίτλο «Ονειρεύομαι μια οικογένεια και ένα σχολείο» της πρώτης εκδοτικής δραστηριότητας του Συνδέσμου Επιστημόνων Πειραιώς, 18 κείμενα γραμμένα από εξέχουσες προσωπικότητες, εκκλησιαστικές, ακαδημαϊκές, επιστημονικές, αποτελούν προτάσεις αλήθειας και ζωής για την οικογένεια και το σχολείο του 21ου αιώνα. Στην εποχή της κοινωνίας και της πληροφορίας και της διαδικτυακής επικοινωνίας, δεν θα ήταν δυνατόν ο Σύνδεσμος Επιστημόνων Πειραιώς να απουσιάσει από το διαδίκτυο. Δημιουργήσαμε το δικό μας ιστολόγιο, όπου δημοσιεύονται κείμενα θέσεων, απόψεων και προβληματισμών των μελών μας, ανακοινώνονται οι δραστηριότητές μας, δημοσιεύονται φωτογραφίες και βίντεο από τις εκδηλώσεις μας. Προκειμένου δεν να επικοινωνήσουμε διαδικτυακά και με νεότερους σε ηλικία επιστήμονες, δημιουργήσαμε και σελίδα στο Facebook. Ενδεικτικό της ανταπόκρισης του Συνδέσμου Επιστημόνων Πειραιώς και τις απήχησης που έχουν οι εκδηλώσεις και οι δραστηριότητές μας είναι το γεγονός ότι τα 40 πρώτα ιδρυτικά μέλη σήμερα ξεπερνούν τα 400, ενώ το Διοικητικό Συμβούλιο συνεχώς δέχεται αιτήσεις νέων μελών, ιδιαιτέρως δε μετά από διάφορες ευκαιρίες που δίνονται σε πολλούς φίλους επιστήμονες να γνωρίσουν το έργο και να μετάσχουν στις εκδηλώσεις μας. Στην πορεία όλων αυτών των χρόνων, ο Σύνδεσμος Επιστημόνων Πειραιώς έχει αναπτύξει συνεργασίες με επιστημονικούς και άλλους φορείς της πόλης του Πειραιά και όχι μόνο, ενώ έχει δημιουργήσει δεσμούς φιλίας και συνεργασίας με την Ένωση Χριστιανών Επιστημόνων του Νομού Μαγνησίας, με την Ένωση Επιστημόνων Αθηνών, με τους γιατρούς της Αγάπης Ιεράς Μητροπόλεως Δημητριάδος, με την Ένωση Κυπρίων Ελλάδος και έχει διτιμοποιηθεί από το 1997 με την Ένωση Ορθοδόξων Επιστημόνων Λεμεσού, στα επιστημονικά συνέδρια της οποίας συμμετέχει με αντιπροσωπείες μελών του. Στόχος μας είναι και παραμένει η διεύρυνση του κύκλου των συνεργασιών μας και η ανάπτυξη κοινών δράσεων με πρωτοβουλίες και συλλογικές προσπάθειες στο πλαίσιο αξιών, κοινών αξιών, ιδανικών, κοινών στόχων και προβληματισμών. Κινούμενοι προς αυτή την κατεύθυνση, με χαρά ανταποκριθήκαμε και στη δική σας πρόσκληση για αδελφοποίηση των συλλογικών μας προσπαθειών και έναρξη της μεταξύ μας συνεργασίας. Το πολυετές, πολυδιάστατο, γεμάτο επιτυχίες έργο της Σχολής Γονέων Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κατερίνης μας είναι εδώ και πολλά χρόνια γνωστό και νιώθουμε ιδιαίτερα περήφανοι για την έναρξη της συνεργασίας μας. Και οι δύο συλλογικές μας προσπάθειες έχουν πίσω τους ένα λαμπρό ιστορικό παρελθόν. Ένα παρελθόν που μας δεσμεύει και για το μέλλον και για τη συνέχεια αυτών των προσπαθειών και θέτει τα θεμέλια μιας επιτυχημένης συνεργασίας. Είναι ο αγώνας και η αγωνία όλων αυτών των χρόνων που αυξάνουν την ευθύνη όλων μας για ουσιαστικότερη και βαθύτερη διείσδυση στην επιστημονική γνώση και στις εφαρμογές της για τον άνθρωπο και την κοινωνία μας. Για κέρυες παρεμβάσεις σε όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας σε εθνικό και διεθνές επίπεδο και μας αφαιρούν ως Έλληνες Ορθοδόξους επιστήμονες, αλλά και ως μέλη της τοπικής και της παγκόσμιας κοινωνίας. Για εντονότερη πνευματική ζωή και καλλιέργεια της Ορθοδόξου πνευματικότητας. Για στενότερη και επικοδομητικότερη συνεργασία. Με πίστη στο Θεό, λοιπόν, ως συνειδητά μέλη της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, αγωνιζόμενοι ώστε οι συλλογικές μας προσπάθειες να είναι και να παραμένουν κοινωνίες προσώπων, μπορούμε και οφείλουμε σε καιρούς χαλεπούς να αντικρίζουμε με ελπίδα το μέλλον. Ας είναι ευλογημένο, κύριε Πρόεδρε, το ξεκίνημα της μεταξύ μας συνεργασίας. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Χαρατζόπουλο.
Νιώθουμε ιδιαίτερα συγκινημένοι και είναι τιμή για την Κατερίνη και για τη Σχολή Γονέων η αδελφοποίηση με το Σύνδεσμο Επιστημόνων Πειραιώς, που όπως είδατε έχει ένα πολυσήμαντο και πολυσχηδές έργο τα 20 χρόνια αυτά τα οποία περάσανε. Θα καλέσουμε λοιπόν τον ιδρυτή και εμπνευστή της Σχολής Γονέων Κατερίνης, που όλοι το γνωρίζουμε, είναι ο κύριος Δημήτριος Διμηνάς, τον οποίον παρακαλώ να έρθει στο βήμα να απονέμει την τιμητική πλακέτα στον Σύνδεσμο Επιστημόνων Πειραιώς. Αισθάνομαι συγκίνηση ειλικρινά, διότι μία προσπάθεια η οποία ξεκίνησε πριν από 25 χρόνια έχει φτάσει σε αυτό το σημείο πλέον να έχει και διασυνδέσεις με τον άλλους επιστημονικούς συλλόγους, όπως είναι ο Σύλλογος, ο Σύνδεσμος των Επιστημόνων Πειραιώς. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο για την τιμή την οποία μου έκανε και θα ήθελα να πω ότι αυτή η προσπάθεια η οποία ξεκίνησε πριν από τόσα χρόνια, εάν συνεχιστεί με τον ίδιο ρυθμό, θα ευοδοθεί και θα δώσει πνοή αυτή η οποία μέχρι τώρα υπήρχε στον πνευματικό κόσμο της Κατερίνης. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θερμά συγχαρητήρια. Εκ μέρους του Συνδέσμου Επιστημόνων Πειραιώς, αφού ευχαριστήσουμε για αυτή την πρόσκληση και την πρωτοβουλία εκ μέρους της Σχολής Γονέων και του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κατερίνης, θα παρακαλέσουμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, ο οποίος είναι και ο πνευματικός πατέρας της προσπάθειάς μας, να δώσει την αναμνηστική πλακέτα στον πρόεδρο της Σχολής Γονέων, τον κύριο Κορομπίλη. Ευχαριστώ.